morning I woke up and I knew you were gone. Φίλες και φίλοι του λιτοχώρου και της παροικίας των λιτοχωρητών της Θεσσαλονίκης, συμπατριώτισσες και συμπατριώτες του λιτοχώρου και της Πιερίας, εκ μέρους του Συλλόγου Λιτοχωρητών Θεσσαλονίκης, σας καλωσορίζω στη σημερινή εκδήλωση που είναι αφιερωμένη στην επέτειο της Επανάστασης στη Μακεδονία το 1878 και σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας. Η εκδήλωσή μας έχει την ευλογία του ποιμενάρχη μας, Παναγιωτάτη Μητροπολίτου κύριου Φιλόθεου, δια του πανοσιολογικά του Αρχιμανδρίτη Πατρός Νέστορος. Την τιμούν δε με την παρουσία τους οι βουλευτές Θεσσαλονίκης, ο κύριος Στράτος Σιμόπουλος, ο Αντιπεριφερειάρχης Μεταφορών και Επικοινωνίας Κεντρικής Μακεδονίας κύριος Σοκράτης Δωρής και ο Αντιπεριφερειάρχης Υποδομών και Δικτύων κύριος Πάρης Μπίλας. Η Αντιδήμαρχος Πολιτισμού, Αθλητισμού και Νεολαίας του Δήμου Πηλαίας Χορτιάτη, κυρία Ανατολή Κωνσταντινίδη, ως εκπρόσωπος του Δημάρχου, και ο Αντιδήμαρχος του Δήμου Κορδελίου Ευόσμου, που είναι Αντιδήμαρχος Πολιτισμού και Εθελοντισμού, κύριος Παναγιώτης Καμπαρούλης. Είναι επίσης μαζί μας οι εθελοντές πολιτικής προστασίας του Πανοράματος και πολλοί εκπρόσωποι φορέων, συλλόγων και οργανώσεων, τους οποίους επίσης ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία τους. Καλώ τώρα στο βήμα τον πρόεδρο του συλλόγου μας, τον κύριο Θεόδωρο Κάκαλο, για τον δικό του χαιρετισμό. Πανασιολογιότατε Αρχιμανδρίτη Πατέρα Νέστορα Σαραντίδη, κύριε βουλευτές του Ελληνικού Κοινοβουλίου, κύριε Εμμύραρχε του Πυροσβεστικού Σώματος, κύριοι πρώην πρόεδροι του Συλλόγου Λιτοχωρητών Θεσσαλονίκης, κυρία Αντιδήμαρχε Πολιτισμού και Τουρισμού και εκπρόσωπο του Δήμου Πηλαίας Χορτιάτη, κύριε Αντιδήμαρχε του Δήμου Δίου Ολύμπου, κύριοι εκπρόσωποι των πολιτιστικών συλλόγων λιτοχώρου, κύριοι εθελοντές πολιτικής προστασίας, Πανοράματος, αξιότιμοι προσκεκλημένοι, συμπατριώτες, συμπατριώτισσες, φίλες και φίλοι. Εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου Λιτοχωρητών Θεσσαλονίκης, σας καλωσορίζουμε και σας ευχαριστούμε που μας τιμήσατε με την παρουσία σας στη σημερινή επετειακή εκδήλωση για την Επανάσταση του 1878 στη Μακεδονία, που ξεκίνησε από το Λιτόχωρο. Σήμερα βρισκόμαστε εδώ για να τιμήσουμε τους προγόνους μας που πριν από 146 χρόνια επαναστάτησαν και πολέμησαν κατά των Τούρκων για την ελευθερία τους. Ρίγη προκαλεί το επίσημο ανακοινωθέν τους. «Ειναγκάστημεν να καταφύγουμε στα όπλα ή να αποθάνουμε τουλάχιστον ως άνθρωποι και Έλληνες. Εάν δεν μας επιτραπεί να ζήσουμε ως άνθρωποι λογικοί και ελεύθεροι». Η Επανάσταση του 1878 ως ιστορικό γεγονός για όλους μας αποτελεί για όλους μας σημαντική εθνική παρακαταθήκη. Και οι επέτειοι τέτοιων ημερών, σαν τη σημερινή, δεν είναι μόνο αφορμή δόξης και πανηγυρισμών, αλλά είναι ευκαιρία περισυλλογής και εθνικής διδαχής. Είμαστε σήμερα ενώπιον της ιστορίας και τιμούμε τους ανθρώπους που θυσίασαν για μας πολλά και σημαντικά πράγματα. Σκέφτομαι ακόμη ότι είμαστε εμείς που παρευόμαστε σε αυτόν τον λιτό τόπο, ώστε να διατηρήσουμε εσαΐ ελεύθερο το φρόνημα πάνω από τις όποιες αντιθέσεις μας, να ατενίσουμε μπροστά και ψηλά προς την Ολύμπια κορυφή. Η σημερινή επετειακή εκδήλωση έγινε με συνεργασία του Δήμου Πηλαίας Χορτιάτη. Ο σύλλογος μας ευχαριστεί πάρα πολύ τον Δήμαρχο, κύριο Ιγνάτιο Καϊτετζίδη, για την συνδιοργάνωση και ιδιαίτερα την κυρία Ανατολή Κωνσταντινίδου,
αντιδήμαρχο πολιτισμού και τουρισμού, που έδειξε μεγάλο ενδιαφέρον για την πραγματοποίηση της εκδήλωσης. Επίσης, ένα μεγάλο ευχαριστώ στους υπαλλήλους του Δήμου Πηλαίας Χορτιάτη για τις βοήθειες που μας παρήχαν. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω τη χοροδία του Ιδρύματος Ιωάννης Σακελαρίδης και ιδιαίτερα τον μουσικό και μαέστρο κύριο Χρήστο Σάλταρο. Στη χοροδία φυσικά του συλλόγου μας συμμετέχουν οι μουσικοί. Ο Μανώλης Παπαγεωργίου κλαρίνο, ο Νίκος Άρης Λαούτο, ο υποφαινόμενος ακορντών και στο τραγούδι με την ιδιαίτερη και παραδοσιακή φωνή ο κύριος Νίκος Πανάκης. Κατά τη διάρκεια της ομιλίας για το χρονικό της Επανάστασης του 1878 από τον ομιλητή κύριο Λάζαρο Καναβούρα, θα ακούσετε παραδοσιακά τραγούδια μιας άλλης εποχής του λιτοχώρου. Δύο από αυτά μιλούν για την Επανάσταση του 1878 και περιέχονται στο βιβλίο. Περιέχονται στο βιβλίο του «Μελέτες και τραγούδια μιας άλλης εποχής του λιτοχώρου». Με τη βοήθεια βέβαια καταγράφηκαν τα δύο αυτά τραγούδια του μαέστρου μας και μουσικού κυρίου Χρήστου Σάλτα. Συγγνώμη, ξέχασα να πω ότι αυτά τα τραγούδια καταγράφηκαν από τον αείμνηστο λιτοχωρίτη Σπύρο Ντάβανο με τη βοήθεια φυσικά του μουσικού μας και μαέστρου κυρίου Χρήστου Σάλτα. Τα τραγούδια αυτά θα ακουστούν για πρώτη φορά από την καταγραφή τους σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλωσορίζουμε στην εκδήλωσή μας και τον βουλευτή της Θεσσαλονίκης, κύριο Κούβερα. Θα καλέσω τώρα τον εκπρόσωπο της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας, τον Αντιπεριφερειάρχη Μεταφορών και Επικοινωνίας, κύριο Σωκράτη Δωρή, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Καλημέρα και από εμένα. Θα ήθελα να συγχαρώ το Σύλλογο, αγαπητέ Πρόεδρε, θερμά συγχαρητήρια, όπως και το Δήμο Πηλαίας Χορτιάτη, στο πρόσωπο της φίλης Αντιδημάρχου Ανατολής Κωνσταντινίδου και όλο το Δημοτικό Συμβούλιο για την σημερινή επαιτειακή εκδήλωση. Πραγματικά, μπράβο που τιμάτε τη μνήμη των φλογερών αυτών αποπιστών, των εθελοντών και των αμάχων. Είναι πραγματικά ένα παράδειγμα πίστης και αγάπης για την πατρίδα μας. Να είστε καλά, εύχομαι κάθε επιτυχία και είμαι σίγουρος ότι από εδώ πέρα θα βγούμε σοφότεροι, ακούγοντας και την ομιλία, αλλά και ακούγοντας και την παράδοση. Να είστε όλες και όλοι καλά. Καλή συνέχεια. Καλώ τώρα την εκπρόσωπο του Δημάρχου Πηλαίας Χορτιάτη, την Αντιδήμαρχο Πολιτισμού, Αθλητισμού και Νεολαίας, κυρία Ανατολή Κωνσταντινίδου, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Φίλες και φίλοι, καλημέρα σας. Σεβαστέ πατέρα Νέστορα, κύριοι βουλευτές, κύριοι του Περιφερειάρχης, κύριοι πρόεδρε της Εγνατίας, κύριοι του Πυροσβεστικού Σώματος, συνάδελφοι αντιδήμαρχοι, μα πάνω απ' όλα φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζω στο Δήμο Πηλαίας Χορτιάτη, στην αίθουσα του Αμφιθεάτρου Σταύρου Κογιουτζή, ενός χώρου πολιτισμού, ενός χώρου που όλο αυτό το διάστημα έχουν πραγματοποιηθεί πάρα πολλές πολιτιστικές δράσεις. Σήμερα όμως είμαστε εδώ και είμαι ιδιαίτερα χαρούμενη για δύο λόγους. Πρώτα απ' όλα γιατί θα αναδείξουμε ένα τόσο σημαντικό ιστορικό γεγονός, όπως είναι η Επανάσταση του 1878 στη Μακεδονία, που ξεκίνησε από το λιτόχωρο. Και επιτέλους θα ακούσουμε τον εξαιρετικό ομιλητή, τον κύριο Καναβούρα, που εδώ και πάρα πολύ καιρό προσπαθούσαμε να διοργανώσουμε αυτή την εκδήλωση. Για διάφορους λόγους δεν τα καταφέραμε. Οπότε, όπως πολύ καλά προείπε προηγούμενα ο φίλος, ο Περιφερειάρχης, θα φύγουμε πλούσιοι όσον αφορά τη γνώση ιστορικά, γιατί ο λαός που χάνει την ιστορία του δεν υφίσταται στο μέλλον.
Αλλά υπάρχει και ένας δεύτερος λόγος, διότι μέσω του Συλλόγου των Χωρητών Θεσσαλονίκης μου δίνει τη δυνατότητα, λόγω της καταγωγής του πατέρα μου από την Πιερία, να έρχομαι σε επαφή με τον τόπο καταγωγής. Χαίρομαι που σας βλέπω. Είναι μια ευκαιρία να τα μόνουμε και να τα λέμε. Συγχαρητήρια στο Σύλλογο, συγχαρητήρια κύριε Κάκαλη, συγχαρητήρια Ελένη Φίλη Καναβούρα για όλη αυτή την εξαιρετική πρωτοβουλία. Εύχομαι πάντα να διοργανώνετε τέτοιες δράσεις. Καλωσορίζουμε και τον κύριο Καλοφάτη που ήρθε τώρα στην εκδήλωση. Και θέλοντας να μεταφέρω τις ευχές του Δημάρχου για πολύ καλή επιτυχία της εκδήλωσης, δυστυχώς δεν μπορεί να είναι ανάμεσά μας, διότι ξέρετε ότι υπήρχαν οι εκλογές και δεν βρίσκεται στην Αθήνα, αλλά ευελπιστεί σε μια επόμενη συνάντηση. Και πάλι συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία και είμαστε δίπλα σας οτιδήποτε άλλο χρειαστείτε. Να έχουμε έτσι μια καλή θέαση και να ακούσουμε πολύ ωραία ιστορικά γεγονότα. Καλώ τώρα τον εκπρόσωπο του Δημάρχου Δήμου Κορδελιού Ευόσμου, του κυρίου Κυρίζογλου, ο οποίος χθες εξελέγηκε πρόεδρος ΚΕΔΕ, τον κύριο Παναγιώτη Καμπαρούτη, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Καλημέρα σας. Μια μικρή διόρθωση λίγο. Ο κύριος Αλεξανδρίτης είναι του Ελευθερού Κορδελιού. Ο κύριος Κυρίζογλου είναι των Αντιλοκήπων που εκλέχθηκε χθες στην ΚΕΔΕ. Καλημέρα λοιπόν από δυτικά, από τα δυτικά άκρα της πόλης. Την καλημέρα και τις ευχές για καλό μήνα του κυρίου Αλεξανδρίτου, ο οποίος μαζί με τον δικό σας τον Δήμαρχο επιστρέφουν σήμερα από Αθήνα. Σεβαστέ πατέρα, κύριοι βουλευτές, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κυρία Αντιδήμαρχε, κύριε Επίραρχε, κυρίες και κύριοι. Κάθε εκδήλωση που έχει ιστορικό περιεχόμενο είναι ένα λιθαράκι στο οικοδόμημα διατήρησης της ταυτότητάς μας σαν λαός, σαν έθνος. Συγχαρητήρια λοιπόν για αυτή την εκδήλωση και κύριε Πρόεδρε, μπορούμε αυτή αν θέλετε να την επαναλάβουμε και δυτικά. Είναι μια πρόκληση αυτή και μια πρόσκληση, οπότε γιατί είναι καλό ο κόσμος να μαθαίνει. Και επειδή αυτό το διάστημα έχουν πάρα πολλές προκλήσεις, ας προσπαθούμε να αντισταθμίσουμε λίγο όλη αυτή την κατάσταση με εκδηλώσεις ιστορικής μνήμης. Να είστε καλά, συγχαρητήρια και να έχουμε έναν όμορφο μήνα. Και τώρα, καλώ στο βήμα τον ομιλητή μας κύριο Λάζαρο Καναβούρα για την πολύ ενδιαφέρουσα πιστεύω. Με τη σειρά μου σας καλωσορίζω και εγώ για τη σημερινή παρουσία σας στην εκδήλωση του Συλλόγου των Χωρητών Θεσσαλονίκης. Δεν ξέρω αν είναι εμφανές, παρόλο που έχω κάποια σχετική εμπειρία, σήμερα έχω τρακ. Τρακ που οφείλεται κυρίως σε δύο λόγους. Ο πρώτος, γιατί θα αναφερθώ σε έργα σπουδαία των προγόνων μας και πάντα ελοχεύει ο κίνδυνος η αναφορά αυτή να είναι κατώτερη των έργων ή και το αντίθετο, να είναι υπερβολική. Ο δεύτερος, γιατί διακρίνω στο ακροατήριο φίλους πολλούς και εκλεκτούς και ξέρω ότι η κρίση τους είναι πάντα αυστηρή αλλά και δίκαιη. Όπως είπε και ο Πρόεδρος προηγουμένως, για να είναι ευχερέστερη η παρακολούθηση της ομιλίας, την έχω χωρίσει σε 6 διακριτά μέρη. Στην εισαγωγή γίνεται η γνωριμία μας με το λιτόχωρο. Έπεται το γενικό πλαίσιο όπου καταγράφεται ο χώρος και η εποχή που διαδραματίζονται τα γεγονότα. Συνεχίζουμε με τα γεγονότα της Επανάστασης. Ακολουθεί η διπλωματία των διευθετήσεων. Εν συνεχεία είναι η αναφορά στους λιτοχωρίτες πρόσφυγες της Θεσσαλονίκης. Και ακολουθεί, τελειώνει ο επίλογος. Η μετάβαση από το ένα μέρος στο άλλο σηματοδοτείται από ένα τραγούδι. Παραδοσιακό λιτοχωρίτικο ή πιο σύγχρονο, που θα ερμηνεύσει η χοροδία του Ιδρύματος Σακελαρίδη με τη συνοδεία παραδοσιακών οργάνων, στους οποίους και εγώ με τη σειρά μου τους ευχαριστώ θερμά. Ας πλησιάσουμε όμως σιγά σιγά στο λιτόχωρο, που μας υποδέχεται με ένα κολονί βασιλικό και ένα τραγούδι που συμπυκνώνει πολλά από τα γνωρίσματα των λιτοχωρητών. Την αγάπη, την ξενιτιά και την ελπίδα.
μου προκαλούσε έκπληξη βέβαια αν κάποιος από όσους βρίσκονται σήμερα εδώ δεν έχει επισκεφτεί έστω και μία φορά τον Λιτόχωρο. Είτε για να ακολουθήσει τα ορειβατικά μονοπάτια του βουνού των Θεών, του επιβλητικού Ολύμπου, είτε για να προσκυνήσει στο μοναστήρι του Πολιούχου και προστάτη του Αγίου Διονυσίου, είτε για να συμμετάσχει σε κάποια από τις ποικίλες πολιτιστικού και λαογραφικού περιεχομένου εκδηλώσεις, είτε για να απολαύσει τις πολυσύχνασες ακτές του και να γίνει κοινωνός της μεγάλης ναυτικής παράδοσης των λιτοχωρητών. Θα μου προκαλούσε έκπληξη αν υπάρχει κάποιος ανάμεσά μας που έστω και μια σύντομη στιγμή δεν πήρε μέρος σε αυτή την ιδιαίτερη μυσταγωγία που μετατρέπει τη γήινη απόλαυση σε πνευματική ενατένιση και να αισθανθεί όπως θα πρέπει να αισθάνθηκε και ο νομπελίστας ποιητής μας Οδυσσέας Ελίτης όταν αφιέρωσε ως αντίδωρο τους γνωστούς τους στίχους. Έχει και ο νους λιτόχωρο, με διαβαστές πλαγιές και εύφορα μπλε θαλάσσης. Συγχρόνως όμως, αναρωτιέμαι πώς είναι αυτοί που γνωρίζουν ότι ο πρικισμένος από τη Θεία Πρόνοια τόπος μας έχει να υπερηφανεύεται και για τα ξεχωριστά έργα των ανθρώπων. Έργα που στο διάβα των αιώνων ανέδειξαν τη γενέτειρά μας σε λαμπρό φάρο κάθε μορφής πολιτισμού και απροσπέλαστο προπύργιο της εθνικής μας υπόστασης και της ορθόδοξης πίστης μας. Χτισμένο σε στρατηγικό σημείο, εκεί όπου ο Όλυμπος αγκαλιάζει το Θερμαϊκό, το Λιτόχωρο κουβαλάει ένα πλούσιο ιστορικό παρελθόν. Χτισμένο στα ερείπια της αρχαίας Πύμπλιας, διαρρεώμενο από τον ποταμό Ενιπαία, ακολουθεί την ιστορική διαδρομή του μακεδονικού ελληνισμού. Από εδώ προμηθεύεται τη φημισμένη ξυλία του Ολύμπου ο Περικλής για να κατασκευάσει τα πλοία της Αθηναϊκής Συμμαχίας και ο Μέγας Αλέξανδρος για τον στόλο του Νεάρχου που συνόδευσε τη Μεγάλη Εκστρατεία. Σε απόσταση αναπνοής, η ιερή πόλη των Μακεδόνων των Δίων. Οι βυζαντινές επιρροές αποτυπώνονται ανάγλυφα στο έθιμο των Σύχνων, το μοναδικό αυτό έθιμο των Θεοφανίων. Το μοναστήρι του Αγίου Διονυσίου, χτισμένο στις αρχές του 16ου αιώνα, εκτός από θρησκευτικό τοπόσιμο, αποτελεί κρυσφύγετο και ορμητήριο των κλεφτών και των αρματολών του Ολύμπου στη διάρκεια της τουρκοκρατίας. Ζίδρος, Λάπας, Λαζέοι έχουν γίνει θρύλοι και τα κατορθώματά τους έχει διατηρήσει ανεξίτηλα στη μνήμη μέχρι τις μέρες μας η λαϊκή μούσα. Στο Λιτόχωρο καταφεύγει ο Ρήγας Φεραίος μετά τον φόνο του Τούρκου προκρίτου στο Βελεστίνο. Στις παραμονές του ξεσηκωμού του γένους, λιτοχωρήτικα καράβια μεταφέρουν από τη Σκόπελο το εκστρατευτικό σώμα του ξακουστού Νικοτσάρα, οπλαρχηγού, όπως λένε οι μαρτυρίες, εφάμιλου του Κολοκοτρώνη, που έπεσε μαχόμενος το 1808 στην πλάκα Λιτοχώρου. Λίγοι γνωρίζουν την προσφορά της σημαντικότερης ίσως λιτοχωρήτικης φυσιογνωμίας του αγώνα του 1821, του Ιάκωβου Περικλή Ολύμπιου, που όχι μόνο διέθεσε την τεράστια περιουσία του υπέρ της Επανάστασης, αλλά εξόπλισε και δικό του σώμα, αποτελούμενο από 250 συγγενείς τους, από τους οποίους επέζησαν μόνο 12. Είναι ίσως άδικο όλοι αυτοί οι Μακεδόνες αγωνιστές να έχουν μείνει στη σκιά των γιγάντων της ελληνικής ιστορίας, του Κολοκοτρώνη, του Καραϊσκάκη, του Διάκου, του Παπαφλέσσα, και οι ηρωικοί τους αγώνες να μην αναδεικνύονται όπως τους οφείλεται και να κινδυνεύουν έτσι να διολυστήσουν οι ηλίθιες βυθούς. Και αν είναι κατανοητή η εστίαση στα μεγάλα γεγονότα, αυτά που κατά την πομπόδη έκφραση αλλάζουν τον ρουν της ιστορίας, εν τούτης δεν είναι καθόλου αμεληταία η μελέτη και άλλων ιστορικών γεγονότων που σαν μικρές σταγόνες ενδεχομένως συνέβαλαν στην πολλές φορές αποφασιστική αλλαγή αυτού του ορμητικού ρου. Ένα τέτοιο ιστορικό γεγονός, την επανάσταση της Μακεδονίας ή του Ολύμπου, του Κοροβάγκου, όπως το λέμε εμείς οι λιτοχωρίτες, του 1878, θα προσπαθήσω σήμερα να αναδείξω όχι μόνο για την ιστορική του αξία, αλλά και ως αιώνιο μνημόσυνο για τους προγόνους μας, που έδωσαν τη ζωή τους θυσία στο όνομα της ελευθερίας, συμμορφωνόμενος και με την παρένεση του Περικλή, ως ανδρών αγαθών έργο γενομένων, έργο και δηλούστε τα στιμάς. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά τον Πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου Λιτοχωρητών Θεσσαλονίκης για την τιμή που μου έκαναν και την εμπιστοσύνη που μου έδειξαν αναθέτοντάς μου τη σημερινή ομιλία. Για να μπορέσω να ανταπεξέλθω στις απαιτήσεις του θέματος,
χρειάστηκε να συμβουλευτώ αρκετά συγγράμματα, τα κυριότερα από τα οποία οφείλω να αναφέρω. Είναι τα έργα του Μιλτιάδου Σεϊζάνη, του Γεωργίου Μόδη και του Παύλου Τσάμι, εκδόσεις της Εταιρείας Μακεδονικών Σπουδών. Η ιστορία της Επανάστασης της Μακεδονίας κατά το 1878 του Ευάγγελου Κοφού, που εκδόθηκε από το Ίδρυμα Μελετών Χερσονήσου του Έμου, τα χρονικά της Θεσσαλονίκης του Κώστα Τομανά, αλλά κυρίως τα πονήματα τριών συμπατριωτών μας λιτοχωρητών, τα τραγούδια μιας άλλης εποχής στο λιτόχωρο, του αείμνηστου Σπύρου Τάβανου, η μελέτη το λιτόχωρο κατά την Επανάσταση του 1878 και ο Ευάγγελος Κοροβάγκος, του καθηγητή Νίκου Κάκαλου, που μας κάνει την τιμή να είναι σήμερα εδώ, και βέβαια τα χρονικά του λιτοχώρου, του ακούραστου Σωτήρη Μασταγκά. Πολλά στοιχεία ασφαλώς αντλήθηκαν και από το διαδίκτυο. Είναι σίγουρο ότι η έρευνά μου θα ήταν πολύ πιο επίπονη αν δεν είχα το προνόμιο να διαθέτω προς χρήση την πλούσια βιβλιοθήκη και το αρχείο του πατέρα μου και επί πολλά χρόνια προέδρου του Συλλόγου Λιτοχωρητών Θεσσαλονίκης, Θανάση Καναβούρα. Για την ομιλία αυτή ιδιαίτερα με βοήθησαν τα δύο παιδιά μου, η Ελένη και ο Θανάσης, που είναι επάνω στο κοντρόλ τώρα, υπεύθυνος για τα οπτικοακουστικά. Σε όλους αυτούς είμαι εξαιρετικά ευγνώμων. Παρόλο που, όπως προαναφέρθηκε, τα επαναστατικά κινήματα στη Μακεδονία σε τίποτα δεν υπολήφθηκαν από αυτά της Πελοποννήσου και της Ρούμενης, δυστυχώς δεν είχαν το ανάλογο αποτέλεσμα. Και το ανεξάρτητο ελληνικό κράτος που ιδρύθηκε με το πρωτόκολλο του Λονδίνου το 1830 δεν δικαίωσε τους αγώνες των οπλαρχηγών. Το βόρειο σύνορο του νέου κράτους αποτέλεσε η γραμμή από τον Παγασιτικό μέχρι τον Αμβρακικό κόλπο, ενώ το 1863 ενσωματώθηκαν σε αυτό τα Ιόνια νησιά, δώρο της Μεγάλης Βρετανίας στον νέο βασιλιά Γεώργιο τον Πρώτο. Τα χρόνια που ακολουθούν, και ενώ το νεοσύστατο ελληνικό κράτος προσπαθεί, όχι χωρίς προβλήματα, να οργανωθεί και να σταθεί στα πόδια του, οι καπεταναίοι του Ολύμπου βρίσκονται πάντοτε σε πολεμική ετοιμότητα, προσπαθώντας να εκμεταλλευτούν κάθε ευκαιρία που θα μπορούσε να βοηθήσει στην κατάκτηση της πολυπόθητης ελευθερίας. Σημαντικότερος όλων υπήρξε ο ξεσηκωμός του 1854 με αφορμή τον Ρωσοτουρκικό πόλεμο, τον λεγόμενο Κρημαϊκό. Όλες όμως οι προσπάθειες είχαν κάποιο ουσιαστικό αποτέλεσμα. Όχι μόνο γιατί τα ένοπλα επαναστατικά σώματα υστερούσαν έναντι του οργανωμένου Οθωμανικού στρατού, αλλά κυρίως γιατί η έκβαση μιας εξέγερσης και τότε, όπως και τώρα άλλωστε, καθορίζεται σε μεγάλο βαθμό από τα συμφέροντα και τους σχεδιασμούς των ισχυρών της εποχής. Ενώ λοιπόν τα χρόνια περνούν και μπαίνουμε στη δεκαετία του 1870, αξίζει να κάνουμε μια αναφορά στη γενικότερη κατάσταση που επικρατεί, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά κυρίως στην Ευρώπη, στα Βαλκάνια και στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Ας ανεβούμε νοερά σε μια κορφή του Ολύμπου. Και από εκεί ας αφήσουμε τη φαντασία μας και τη σκέψη μας να πλανηθούν στα μονοπάτια της ιστορίας.
χάρτη βλέπουμε τα όρια των ευρωπαϊκών κρατών, όπως αυτά εμφανίζονται στην αρχή της δεκαετίας του 1870. Παρατηρεί κανείς ότι με εξαίρεση τη γεωγραφικά απομονωμένη Ελλάδα, τα υπόλοιπα Βαλκάνια βρίσκονται ακόμα κάτω από Οθωμανική κυριαρχία, που αμφισβητείται όμως πλέον έντονα τόσο από την Αυστρο-Ουγγρική όσο και από τη Ρωσική Αυτοκρατορία, που έχουν κάθε μια τις δικές της βλέψεις στο στρατηγικό χώρο των Βαλκανίων. Άλλωστε, ήδη από τον προηγούμενο αιώνα, είναι φανερή η εξασθένηση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, η εκτιμόμενη αποσύνθεση της οποίας οδήγησε στη δημιουργία του λεγόμενου Ανατολικού ζητήματος. Η Ρωσία επεδίωκε διακαώς να αποκτήσει διέξοδο προς τη Μεσόγειο και για να γίνει αυτό χρειαζόταν να κατέχει τα ενδιάμεσα εδάφη, δηλαδή τη Θράκη και τη Μακεδονία. Κάτι τέτοιο βέβαια συναντούσε τη σφοδρή αντίδραση τόσο της Αυστρο-Ουγγαρίας όσο και της Αγγλίας, που θεωρούσε τον εαυτό της τον μοναδικό κυρίαρχο της Μεσογείου. Τα αντιτιθέμενα αυτά συμφέροντα των δυνάμεων απέτρεπαν μια συνολική συμφωνία και κατά αυτόν τον τρόπο συντελούσαν στην παράταση της επιβίωσης της Τουρκίας στα ευρωπαϊκά εδάφη, με αποτέλεσμα και η αδυναμία διευθέτησης του ανατολικού ζητήματος να παρατείνεται. Η Ρωσία όμως δεν ήταν διατεθειμένη να παραιτηθεί τόσο εύκολα από τις επιδιώξεις της. Αφού δεν μπορούσε να καταλάβει τα εδάφια αυτά στρατιωτικά, επιχείρησε να διαμορφώσει τις προϋποθέσεις που θα βοηθούσαν να ιδρύσει στα μελλοντικά ερείπια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας χριστιανικά κράτη δορυφόρους. Για την επιτυχία του σκοπού της αυτού, η Ρωσία είχε αρχικά την πρόθεση να ζητήσει τη βοήθεια της Ελλάδας, την οποία επανειλημμένα ξεσήκωνε κατά των Τούρκων στα πρώτη εθνικοεργασίας χρόνια. Μετά την απελευθέρωση όμως, διαπίστωσε ότι η επιλογή της αυτή δεν συγκέντρωνε πολλές πιθανότητες επιτυχίας, με δεδομένο ότι η Ελλάδα είχε πλέον περιέλθει στη σφαίρα επιρροής της Αγγλίας. Αναζήτησε λοιπόν άλλη λύση και ανακάλυψε τους Βουλγάρους. Οι περισσότεροι ιστορικοί συμφωνούν ότι κατά την περίοδο της τουρκοκρατίας ο λαός αυτός δεν είχε παρουσιάσει ούτε ίχνος εθνικής ζωής. Αντιθέτως είχε περιπέσει σε πλήρη αμάθεια, αφάνεια και αβράνεια και ούτε λίγο ούτε πολύ είχε χάσει το όνομα και την εθνική του υπόσταση. Παρουσίαζε λοιπόν όλα αυτά τα χαρακτηριστικά που έδωσαν την δυνατότητα στη Ρωσία να αξιοποιήσει και να αφυπνίσει την εθνική συνείδηση των Βουλγάρων. Με σχέδιο και μεθοδικότητα, οι Ρώσοι άρχισαν να ιδρύουν βουλγαρικά σχολεία, όχι μόνο στα βουλγαρικά εδάφη, αλλά και στη Μακεδονία. Βεβαίως, αυτή η συντονισμένη προσπάθεια των Ρώσων συνάντησε αντιδράσεις. Τόσο η Τουρκία, όσο και οι υπόλοιποι λαοί της Χερσονήσου, ιδιαίτερα Έλληνες και Σέρβοι, μπήκαν στη δίνη ενός σφοδρού πολιτικού ανταγωνισμού, στον οποίο συνήθως εμπλέκονται και οι υπόλοιπες ευρωπαϊκές δυνάμεις, χωρίς ωστόσο οι τελευταίες να έχουν σταθερά εκφρασμένη την υποστήριξή τους προς κάποια πλευρά. Επιπλέον, οι Ρώσοι, αντιλαμβανόμενοι τη μεγάλη επιρροή της Εκκλησίας πάνω στους χριστιανικούς πληθυσμούς, καθώς και ότι η σύνδεση του πληθυσμού της Μακεδονίας με το Οικουμενικό Πατριαρχείο αποτελούσε τροχοπέδι στα σχέδια του βουλγαρισμού, επιδίωξαν και τελικά πέτυχαν την ίδρυση της Βουλγαρικής Εξαρχίας με έδρα την Κωνσταντινούπολη το 1870. Κινούμενη από εκδικητική διάθεση προς την Ελλάδα που στήριξε την Κρητική Επανάσταση του 1866, η Τουρκία αποδέχτηκε την ίδρυση της θρησκευτικής αυτής αρχής, στη δικαιοδοσία της οποίας θα περιλαμβάνονταν οι περισσότερες επαρχίες της Βουλγαρίας και πολλές ακόμη περιοχές της Ευρωπαϊκής Τουρκίας. Μπαίνοντας το 1875, η πανσλαβιστική προπαγάνδα έχει εδραιωθεί και περιμένει την κατάλληλη περίσταση για να δημιουργήσει ισχυρά τετελεσμένα, όπως ονειρεύτηκε ο κύριος εμπνευστής και οργανωτής της, Ρώσος πρεσβευτής στην Κωνσταντινούπολη Ιγνάτιεφ. Στην ελεύθερη Ελλάδα τα πράγματα δεν κυλούσαν ομαλά. Η πολιτική ζωή περνούσε διαρκείς κρίσεις. Τα πνεύματα ήσαν διαρκώς οξυμένα λόγω εσωτερικών αναταραχών, ενώ η οδυνηρή έκβαση της Κρητικής Επανάστασης του 1866 είχε δημιουργήσει πολλά προβλήματα και στην εξωτερική πολιτική. Παρόλο που η μεγάλη ιδέα της εθνικής μας ολοκλήρωσης παρέμενε το καθοδηγητήριο όραμα κάθε Έλληνα, εν τούτης, η ρεαλιστική εκτίμηση των πραγμάτων επέβαλε την υιοθέτηση πολιτικής αγαθών σχέσεων με την Τουρκία. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα και την εγκατάλειψη κάθε στοιχειώδους έστω στρατιωτικής οργάνωσης που θα επέτρεπε σε δεδομένη στιγμή την εμπλοκή του έθνους σε πολεμικές περιπέτειες.
Έτσι, όταν το 1875 εξεράγει η Επανάσταση στην Ερζεγοβίνη, η κυβέρνηση Χαριλάου Τρικούπη αρχικά και αυτή του Αλέξανδρου Κουμουνδούρου αργότερα κόφευσαν στις προτάσεις της Σερβίας για ανάληψη από κοινού ένοπλης δράσης. Έτσι, στις 30 Ιουνίου 1876, η Σερβία, ακολουθούμενη μόνο από το Μαυροβούνιο, κήρυξε τον πόλεμο κατά της Τουρκίας. Προηγουμένως, τον Απρίλιο της ίδιας χρονιάς, οι Βούλγαροι εξεγέρθηκαν κατά τον Τούρκο. Παρόλο που και οι δύο εξεγέρσεις φάνηκε να αποτυγχάνουν, η πρώτη μάλιστα κατεστάλλει βία και με ιδιαίτερα αιματηρό τρόπο, εν τούτης προκάλεσαν την παρέμβαση της διεθνούς διπλωματίας. Αγγλία και Ρωσία συμφώνησαν ότι έπρεπε από κοινού να ενεργήσουν ώστε αφενός να αποκατασταθεί η ησυχία και η ασφάλεια των χριστιανικών λαών της Βαλκανικής και αφετέρου να παραχωρηθεί ευρύτατη διοικητική αυτονομία στους επαναστατημένους Σλάβους, Ερζεγοβίνιους, Βόσνιους και Βούλγαρους. Το Δεκέμβριο του 1876 συνήλθε προς τούτου συνδιάσκεψη των πρεσβευτών των δυνάμεων στην Κωνσταντινούπολη για τον καθορισμό των ληπταίων μέτρων, που όμως δεν κατέληξε σε αποτέλεσμα, γιατί η πύλη αρνήθηκε να δεχθεί τις προτάσεις της, έχοντας και τη σιωπηρή στήριξη της Αγγλίας. Γινόταν όμως φανερό ότι η Μακεδονία θα αποτελούσε πια διαρκές θέμα για τη διεθνή διπλωματία, αλλά και ότι προλιέρωνταν το έδαφος για τη δημιουργία μεγάλης αυτόνομης Βουλγαρίας. Στην Ελλάδα οι εξελίξεις προκάλεσαν ιδιαίτερη αναταραχή. Ενώ η κυβέρνηση εξακολουθούσε να παραμένει προσκολλημένη στο δόγμα της μη αναμίξεως, η κοινή γνώμη με συλλαλητήρια και δημοσιεύματα στον τύπο απαιτούσε την άμεση πολεμική προπαρασκευή του έθνους. Πολιτικές έρηδες όμως εμπόδιζαν τη λήψη δραστικών μέτρων, με αποτέλεσμα για μια ακόμη φορά η επίσημη Ελλάδα να βρίσκεται ψυχικά και υλικά ανέτοιμη για να πραγματοποιήσει τα όνειρα της φυλής. Αντίθετα, στην υπόδουλη Μακεδονία, η πληροφόρηση ότι διαμορφώνεται ένα κλίμα ιδιαίτερα ευνοϊκό για τη Βουλγαρία μετέβαλε ραγδαία την κατάσταση. Παρά την φαινομενική ηρεμία, αποτέλεσμα των συστάσεων των προξένων και των Μητροπολιτών, ο ελληνισμός είχε αρχίσει να οργανώνεται με την ίδρυση σωματείων και οργανώσεων, όπως η Αδελφότης και η Εθνική Άμυνα, ενώ σταδιακά μικρές ένοπλες ομάδες άρχισαν να εμφανίζονται στη Θεσσαλία και βορειότερα στην περιοχή του Ολύμπου, των Πιερίων και του Δερμείου. Επιτροπές πόλεων συγκροτούνται και το προξενείο, υπό την καθοδήγηση του προξένου Κωνσταντίνου Βατικιώτη, μαζεύει οπλισμό ώστε να τον διοχετεύσει στους χριστιανούς την κατάλληλη στιγμή. Στο διάστημα αυτό της προπαρασκευής και της οργάνωσης, σημαντικό ρόλο στην περιοχή της Πιερίας αναλαμβάνει ο Μητροπολίτης Κύπρους Νικόλαος Λούσης. Γεννημένος ιστενήμαχο της Ανατολικής Ρωμυλίας το 1840, φοιτησε στη Ριζάριο Σχολή των Αθηνών και μετά από μία σύντομη θητεία ως καθηγητής θεολογίας βρίσκεται στη Θεσσαλονίκη, γνωρίζεται και συνδέεται στενά με τον Μητροπολίτη και μετέπειτα Οικουμενικό Πατριάρχη Ιωακήμ και το 1874 χειροτονείται και σχεδόν αμέσως τοποθετείται επίσκοπος Κήτρους με έδρα τον Κολυνδρό. Μοιείται στην αδελφότητα από τον ελληνοβλάχο προεστό Παύλο Πατραλέξη και από τον Ιανουάριο του 1877 οργώνει την επαρχία του, ο Σάμος Παπαφλέσσας θα έλεγα εγώ, προσπαθώντας να μοιήσει όσους περισσότερους μπορεί και να κρατάει διαρκώς ψηλά το φρόνημα και την αγωνιστική ετοιμότητα των χριστιανών εν ώψη των πιθανολογούμενων εξελίξεων. Στις 12 Απριλίου 1877, η Ρωσία, με πρόσχημα την άρνηση της Τουρκίας να συμμορφωθεί με τις προτάσεις της διάσκεψης της Κωνσταντινούπολης, κήρυξε τον πόλεμο κατά της Τουρκίας. Στην Ελλάδα, το δίλημμα κατά πόσο η χώρα έπρεπε να εισέλθει στον πόλεμο, εξωθώντας παράλληλα σε επανάσταση τις υπόδουλες επαρχίες ή να παραμείνει ουδέτερη, παρέμενε οξύ. Την δεδομένη στιγμή, τις όποιες πρωτοβουλίες ανέλαβαν άτομα και ιδιωτικοί σύλλογοι που συναισθήθησαν ή δραστηριοποιήθηκαν στην Αθήνα και σε επαρχιακές πόλεις με σκοπό την πολεμική προστασία του έθνους, ελεύθερου και υπόδουλου. Όπως προανέφερα, τα Σωματεία Αδελφότης και Εθνική Άμυνα αναλαμβάνουν σε συνεργασία με το προξενείο της Θεσσαλονίκης ενέργειες για την προετοιμασία της Επανάστασης. Στις 26 Μαΐου 1877 σχηματίζεται στην Αθήνα η Οικουμενική Κυβέρνηση με πρωθυπουργό τον Μπουρλοτιέρη του 21 Κωνσταντίνο Κανάρη και υπουργό των Εξωτερικών τον Χαρίλαο Τρικούπη. Οι πολεμικές προετοιμασίες εντείνονται, ενώ τα Σωματεία Αδελφότης και Εθνική Άμυνα
συνενώνονται υπό μία κεντρική επιτροπή υπό τον Παύλο Καλιγά. Ο Παύλος Καλιγάς ήταν Έλληνας νομικός, οικονομολόγος, ιστορικός, λογοτέχνης και πολιτικός. Κατά τη διάρκεια της πολιτικής σταδιοδρομίας του διατέλεσε βουλευτής, υπουργός σε αρκετές κυβερνήσεις, πρόεδρος της Βουλής των Ελλήνων και διοικητής της Εθνικής Τράπεζας της Ελλάδας. Η ελληνική κυβέρνηση, εξετάζοντας υπό την πίεση των εξελίξεων το ενδεχόμενο του εισόδου στον πόλεμο, στο πλευρό της Ρωσίας, ζητά από αυτή συγκεκριμένες εγγυήσεις υποστήριξης των εθνικών της διεκδικήσεων. Η Ρωσία όμως αρνείται να δεσμευτεί. Και όχι μόνο αυτό, αλλά τον Ιούλιο ο ρωσικός στρατός υφίσταται σοβαρή ήττα κοντά στην πλεύμα της Βουλγαρίας. Έτσι, το διάστημα από τον Αύγουστο μέχρι τον Δεκέμβριο του 1877, όταν και η έκβαση του ρωσοτουρκικού πολέμου παρέμενε αβέβαιη, κάθε δράση από πλευράς ενόπλων ελληνικών σωμάτων ανεστάλλει. Όταν όμως ευνηδίως, στις 29 Νοεμβρίου 1877, η πλεύνα έπεσε στα χέρια των Ρώσων, η κάθοδος των στρατιών του Τσάρου στη Βαλκανική πήρε μορφή χιονοστιβάδας. Η ελληνική κυβέρνηση, με πρωθυπουργό πλέον τον Αλέξανδρο Κουμουνδούρο και υπουργό εξωτερικών τον Θεόδωρο Δηλιγιάννη, βλέποντας τους Ρώσους να καταλαμβάνουν την Αδριανούπολη και ρωσοβουλγαρικά στρατεύματα να ετοιμάζονται να εισβάλλουν στη Μακεδονία, χωρίς να κηρύξει επίσημα πόλεμο, έδωσε εντολή εισβολής του στρατού στη Θεσσαλία με 8.000 άνδρες και επικεφαλής των Σκαρλάτων Σούτσων, με παράλληλη γενική εξέγερση των Θεσσαλών, Υπηρωτών, Μακεδόνων και Κρητών. Ιδιαίτερα συντέλεσε στη λήψη της απόφασης αυτής και η τεράστια λαϊκή κινητοποίηση στην Αθήνα, η οποία συνοδεύτηκε από εκτεταμένα επεισόδια και μεγάλες καταστροφές σε σπίτια πολιτικών. Στα ιστορικά χρονικά τα σοβαρά αυτά επεισόδια έχουν καταγραφεί με τον όρο τα πετσωματικά. Το συντονισμό της Επανάστασης στη Μακεδονία αναλαμβάνει ως εντολοδόχος της Κεντρικής Επιτροπής η Μακεδονική Επιτροπή, ηθήνων νους της οποίας ήταν ο Μακεδόνας δικηγόρος Στέφανος Δραγούμης. Ο Στέφανος Δραγούμης, με καταγωγή από το Βογατσικό της Καστοριάς, γόνος ιστορικής μακεδονικής οικογένειας, υπήρξε από τους διαπρεπέστερους πολιτικούς του τέλους του 19ου και των αρχών του 20ου αιώνα. Έδωσε αγώνες για το μακεδονικό ζήτημα από όλες τις υψηλές κυβερνητικές θέσεις που διακόνησε, με κορυφαία αυτή του Πρωθυπουργού το 1910. Γιος του ο Παύλος Μελάς. Και ενώ ο ελληνικός στρατός ελάμβανε την εντολή της εισβολής στη Θεσσαλία, στις 19 Ιανουαρίου 1878 υπογράφεται στην Αδριανούπολη ανακοχή μεταξύ Ρωσίας και Τουρκίας. Έντρομη η ελληνική κυβέρνηση, με τη σκέψη ότι οι Τούρκοι θα κινηθούν απερίσπαστοι εναντίον του ελληνικού στρατού, διατάζει την απόσυρσή του πίσω από τη Μεθόνιο. Για μια φορά ακόμη, ο ελληνισμός φαινόταν να παρακολουθεί αμήχανος τις εξέλιξεις. Ευτυχώς όμως, ο έμπειρος πρωθυπουργός Αλέξανδρος Κουμουνδούρος αντιλήφθηκε αμέσως ότι με την ανάκριση του στρατού από τη Θεσσαλία η Ελλάδα δεν θα είχε καμία διαπραγματευτική ισχύ εν ώψη των διευθετήσεων που σύντομα θα ακολουθούσαν και αποφάσισε, παρά τις πιέσεις που δέχτηκε από τις δυνάμεις, να επιμείνει στην πρόκληση εξεγέρσεων στις υπόδουλες επαρχίες, όπως ήταν ο αρχικός σχεδιασμός. Μπαίνοντας πια ο Φεβρουάριος του 1878, έχει φτάσει η ώρα για να λάβει σάρκα και οστά η διετής προετοιμασία. Thessaloniki
σχέδιο εξέγερσης που είχε καταρτιστεί προέβλεπε ότι ένα μεγάλο σώμα θα αποβιβαζόταν από τη θάλασσα στον Όλυμπο και θα κήρυτε εκεί την Επανάσταση. Έπειτα, διαβαίνοντας τον Αλιάκμονα, θα κατευθυνόταν προς Μελένικο. Στο χάρτη που θα το δείτε αρκετές φορές, αναπαρίστανται όλες οι κινήσεις των ελληνικών εκστρατευτικών σωμάτων. Έπειτα, διαβαίνοντας τον Αλιάκμονα, θα κατευθυνόταν προς Μελένικο. Παράλληλα, θα ενισχυόταν από την ξηρά κίνημα στην Κοζάνη Καστοριά. Σχεδιαζόταν ακόμα απόβαση στο Σταυρό Χαλκιδικής και στις εκβολές του Στριμώνα. Από τα σχέδια αυτά πάντως, μόνο η απόβαση στον Όλυμπο πραγματοποιήθηκε. Στις 15 Φεβρουαρίου 1878 αναχωρούν από την Αττική τα ατμόπλια Ύδρα και Βυζάντιο, μεταφέροντας εκστρατευτικό επαναστατικό σώμα 500 ανδρών υπό το λοχαγό Κοσμά Δουμπιώτη, αρχηγόν της Ισόλυμπων Στρατείας. Ο Κοσμάς Δουμπιώτης, με καταγωγή από τη Χαλκιδική, υπήρξε γόνος οικογένειας με μεγάλη προσφορά τόσο στον απελευθερωτικό αγώνα του 1821, όσο και μετέπειτα στον Μακεδονικό αγώνα και τους Βαλκανικούς πολέμους. Το σώμα αποβιβάστηκε στην παραλία του Λιτοχώρου τη νύχτα της 15ης προς 16η Φεβρουαρίου, όπου πρώτοι το υποδέχτηκαν ο λιτοχωρήτης Ψαράς Βασίλειος Λαλούμης και ο Δημήτριος Παρισσάς. Τηλεγραφείο πρόξενος Κωνσταντίνος Βατικιώτης στον Υπουργό Εξωτερικών Θεόδωρο Δηλιάνη. 17 Φεβρουαρίου 1878. Τούτη τη στιγμή μη αγγέλλεται εκ Κατερίνης ότι εις Άγιον Θεόδωρον του Ολύμπου απέβη σώμα 550 ανδρών ενόπλων, όπερ καταλαβώντας αυτόθη αρχάς διευθύνθη εις Λιτόχωρον, όπου οι κάτοικοι υπεδέχθησαν αυτούς με τα φανών και λαμπάδων. Ο Ιδωμενέας Στρατηγόπουλος, συγγραφέας, δημοσιογράφος και λόγιος της παλιάς Αθήνας, που ακολούθησε το εκστρατευτικό σώμα ως πολεμικός ανταποκριτής, συμπληρώνει. Και είδων νέους εφήβους, ομιλίκος μου τότε, συνοδεύοντας γυραιούς γονείς, οι οποίοι έτρεχον εις τον από του χωρίου προς την παραλία κατοφέρια, για να φιλήσουν τα όπλα και τα πολεμοφόδια, τα οποία εκομίζομεν προς αυτούς, όπως διεκδικήσουν δι' αυτόν την ελευθερία τους. Οποία μέθη πατριωτισμού και αισθήματος, οποία φρενή της εθνικής εξάρσεως. Τα εφόδια σε 500 κυβότια και 2.000 εμπροστογενή όπλα αποθηκεύτηκαν στο μετόχι του Αγίου Διονυσίου, το γνωστό ως Σκάλα. Το μεσημέρι μπήκαν στο χωριό και οι ανδάρτες Καλόγυρος, Νταβέλης και οι λιτοχωρίτες Γκατζάρας και Μήτρας Μέγας, που δρούσαν νωρίτερα προστατεύοντας τους χριστιανούς από τους Γκέγκιδες και τους Κυρκάσιους. Τους ανδάρτες αυτούς είχε υπό τις διαταγές του ο επίσκοπος Κίτρους Νικόλαος Ρούσης, τον οποίο αναφερθήκαμε προηγουμένως, και τους είχε στείλει εκείνες τις μέρες στην περιοχή. Κάτω από το επαναστατικό λάβαρο του Δουμπιώτη τάχτηκαν αμέσως οι οπλαρχηγοί του Ολύμπου και των Πιερίων, Βαγγέλης Κωστέβας, Παναγιώτης Καλογύρου, Δημήτριος Γκατζάρας, Γιώργος Νταβέλης, Ηλίας Ζαρκάδας, Κώστας Κυριακόπουλος, Τσέλιος Τρομπούτης και άλλοι. Από τον οπλισμό που εκφορτώθηκε, 200 όπλα προωθήθηκαν στον Κολυνδρό. Στις 19 Φεβρουαρίου 1878, αντιπρόσωποι από 40 χωριά της περιοχής που είχαν καταφτάσει εντωμεταξύ στο Λιτόχωρο, ύψωσαν τη σημαία της ελευθερίας και σχημάτισαν τοπική κυβέρνηση που αποκλήθηκε προσωρινή κυβέρνηση της Μακεδονίας. Πρόεδρος της προσωρινής κυβέρνησης ορίστηκε ο λιτοχωρήτης Ευάγγελος Κοροβάγκος. Τα υπόλοιπα μέλη ήσαν ο Αθανάσιος Αστερίου, ιατρός από το λιβάδι Ολύμπου, ο Γεώργιος Ζαχαριάδης, ο Ιωάννης Νικολάου, ο Ιωάννης Βεργίδης, η Δημήτριος Αγγελαρίδης και Νικόλαος Μίτσιος από τη Σκοτίνα και από την Ιερά Μονή Πέτρας ο ιερομόναχος Νικηφόρος, καθώς και ο ιερέας Αθανάσιος Γεωργίου. Τις επόμενες μέρες, μέλος της κυβέρνησης έγινε και ο Επίτροπος Κίτρους Νικόλαος. Έδρα της προσωρινής κυβέρνησης ορίστηκε το Λιτόχωρο, παρόλο που ο Κοροβάγκος και οι άλλοι λιτοχωρίτες πρόκριτοι προτιμούσαν τη Μονή Πέτρας ως πιο ισχυρή θέση. Αμέσως, η προσωρινή κυβέρνηση εξέδωσε διακήρυξη προς τις κυβερνήσεις των ευρωπαϊκών δυνάμεων. Ήτανε ο καινούριος Θούριος του Ρίγα Φεραίου, προσαρμοσμένος το 1878. Τα πολυχρόνια δεινά,
ον γνώσιν έλαβον κατά καιρούς για των αντιπροσώπων αυτών σεβαστέ κυβερνήσεις και τα οποία επεκτάθησαν επεσχάτων, ενάγκασαν τους κατοίκους της Μακεδονίας να δράξονται των όπλων, όπως προστατεύσουσι την ζωή, την τιμή και την ιδιοκτησία εαυτών. Συνελθόντες σήμερα οι αντιπρόσωποι των διαφόρων κοινοτήτων της Μακεδονίας κατέλησαν την τυραννική εξουσία του Σουλτάνου, ανεκήρυξαν την ένωση της Μακεδονίας μετά της Μητρός Ελλάδος και εξελέξαν το ημάς, όπως σχηματίσουμε την προσωρινή κυβέρνηση της Επαναστάσεως. Πεποίθαμεν ότι η περί του μέλλοντος της Ανατολής μέρημνα των ευρωπαϊκών δυνάμεων θέλει επεκταθεί και εφολοκλήρου της Μακεδονίας, η οποία είναι έτοιμη υπέρ της ελευθερίας της και υπέρ της μετά της Μητρός Ελλάδος ενώσεώς της να παραδοθεί στο πυρ και των όλεθρων, εάν είναι ανάγκη, ή να εξακολουθεί δουλεύουσα εις την επονίδης των εξουσίων. Πάσε υποσχέσεις και υποχρεώσεις σας ανέλαβε η εξουσία αυτή απέναντι των υπηκόρων της και απέναντι των μεγάλων δυνάμεων, απεδείχθησαν μέχρι τούδε εσκεμμένος δόλιε και απατηλέ. Η τουρκική κυβέρνηση πολλάκις παρεχώρησε δικαιώματα, αλλά η τυραννία ουδέ προς στιγμήν εχαλαρώθη. Απέναντίας, στα δεινά ημών παρίστανται ατελεύτητα και φοβερότερα, καθώς η κυβέρνηση αυτή χαλαρούται και εκμηδενίζεται. Δια τούτο, ειναγκάστημεν να καταφύγομεν εις τα όπλα, ή να αποθάνομεν τουλάχιστον ως άνθρωποι και Έλληνες, εάν δεν μας επιτραπεί να ζήσουμε ως άνθρωποι λογικοί και ελεύθεροι. Ένα λιτοχωρήτικο καΐκι απέπλευσε από τον Άγιο Θεόδωρο παρά τη θαλασσοπεροχή που επικρατούσε και έφερε την προκήρυξη στο Βατικιώτη για να την επιδώσει στα 7 προξενία των μεγάλων δυνάμεων που είχαν έδρα τη Θεσσαλονίκη. Πολλά στοιχεία για τον Ευάγγελο Κοροβάγκο μέχρι την Επανάσταση δεν έχουμε. Σημειώνουμε όμως αυτά που αναφέρει διαβιβάζοντας την προκήρυξη στο Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών ο πρόξενος Κωνσταντίνος Βατικιώτης. Ο πρόεδρος κ. Κοροβάγκος είναι εις των εγκριτωτέρων και νουνεχεστέρων κατοίκων του Λιτοχώρου, πολλής απολάβων αυτόθηκε εν Κατερίνη υπολήψεως. Ο δε Αθανάσιος Αστερίου είναι επιστήμον ιατρός εκλιβαδίου, πολλής επίσης απολάβων τιμής και υπολήψεως, καθάπασαν την περιφέρεια του Ολύμπου και της Πιερίας. Τα λοιπά μέλη είναι επίσης αναξιότιμα πρόσωπα. Την 22η Φεβρουαρίου, ο επίσκοπος Κίτρος Νικόλαος κήρυξε την Επανάσταση, την Ανταρσία, όπως την ονόμασαν οι ντόπιοι, στον Κολυνδρό, και οι εξεγερμένοι, με αρχηγό τον οπλαρχηγό Βαγγέλη Χωστέβα, επιτέθηκαν με επιτυχία κατά της τουρκικής φρουράς. Δυστυχώς, τα όπλα που έστειλε ο Ρουμπιώτης δεν επαρκούσαν και πολλοί μη έχοντας οπλισμό έφυγαν. Σε λίγο, τα χωριά του Ολύμπου και το φρούριο του Πλαταμόνα έχουν περιέλθει στα χέρια των επαναστατών, που έχουν επικεφαλής τους οπλαρχηγούς Τζίμα και Αποστολίδη, ενώ ένα απόσπασμα υπό τον Ζαχίλα έπιασε τις διαβάσεις της Ραψάνης. Είναι αλήθεια όμως ότι ενώ η αγάπη προς την πατρίδα και την ελευθερία, ο πόθος για την ένωση με τη μητέρα πατρίδα αποτελούν επαρκείς λόγους για την έκρηξη της Επαναστάσεως, εν τούτης η επικράτησή της χρειάζεται πολύ περισσότερο. Χρειάζεται πρώτα απ' όλα προσεκτικό σχεδιασμό και κατάρτιση εναλλακτικών στρατηγικών και τακτικών κινήσεων. Χρειάζεται όπλα και πολεμοφόδια, αλλά και ορθολογική διαχείρισή τους. Χρειάζεται κυρίως ηγέτη που θα γνωρίζει το είδος του αγώνα τον οποίο καλείται να διεξαγάγει και να διαθέτει τα γνωρίσματα που πέραν της φιλοπατρίας είναι απαραίτητα για την επικράτηση. Αποδείχτηκε τάχιστα ότι οι παραπάνω προϋποθέσεις δεν συνέτρεχαν, τόσο οργανωτικά όσο και σε επίπεδο ηγεσίας. Ο Κοσμάς Δουμπιώτης, φλογερός πατριώτης κατά τα άλλα,
εκτίμησε λάθος τη δημιουργηθήσα κατάσταση. Και ενώ, όπως προαναφέρθηκε, τα χωριά της Πιερίας είχαν περιέλθει στον έλεγχο των επαναστατών, δεν είχε γίνει το ίδιο και με την Κατερίνη. Από τις αναφορές του Έλληνα προξένου στη Θεσσαλονίκη, Κωνσταντίνου Βατικιώτη, είτε προς τον Έλληνα πρέσβη στην Κωνσταντινούπολη Ανδρέα Κουντουριώτη, είτε προς τον Υπουργό Εξωτερικών Θεόδωρο Δελιγιάννη, μπορούμε να σχηματίσουμε μια εικόνα για την εξέλιξη των γεγονότων, που είναι περίπου η εξής. Τα επαναστατικά τμήματα βάδισαν για να καταλάβουν την Κατερίνη. Οι Οθωμανικές αρχές της πόλης, διαπιστώνοντας ότι η στρατιωτική κάλυψή τους είναι ανεπαρκής, επιδίωξαν να προσέλθουν σε διαδικασία διαπραγματεύσεων τους επαναστάτες, ισχυριζόμενοι ότι δεν είχαν πρόθεση να πάρουν τα όπλα εναντίον τους, αλλά να συμφωνήσουν τους όρους παράδοσής τους. Ως διαπραγματευτές έστειλαν τον Δερβίς Μπαμπά ως εκπρόσωπο της τουρκικής κοινότητας και τον Νικόλαο Μπίτσο ως εκπρόσωπο της χριστιανικής. Σημειώνεται ότι ο Νικόλαος και ο αδελφός του Ιωάννης Μπίτσος, υπηρώτικης καταγωγής από το Ζαγόρι, ήσαν υπάλληλοι του αγγλικού προξενείου, ο πρώτος ως ανταποκριτής του στην Κατερίνη και ο δεύτερος ως διερμηνέας στη Θεσσαλονίκη. Οι δύο αυτοί αδελφοί, έχοντας την κατοχή τους και τσιφλίκια, εξασκούν όλοι τους την επιρροή προς τους χωρικούς, χρησιμοποιώντας εκβιασμούς και απειλές, ώστε αυτοί να απόσχουν από οποιαδήποτε επαναστατική δραστηριότητα και να καταθέσουν τα όπλα. Παράλληλα, αναφέρει ο Βατικιώτης, ο έτερος εξ αυτών, ο εν Κατερίνη Νικόλαος Μπίτσος, καθόν χρόνων η Κατερίνη στερουμένη πάσης στρατιωτικής δυνάμεως, ή το έτοιμη να παραδοθεί στους επαναστάτες του Λιτοχώρου, μετέβη μετά την ως Δερβίς Μπαμπά Ορθωμανού παρά το αρχηγό των επαναστατών, όπως έλθει στις διαπραγματεύσεις περί παραδόσεως της Κατερίνης αναχητή, ενώ ταυτοχρόνως οι Τούρκοι εις Κατερίνην εζήτουν εσπεσμένο στρατιωτική επικουρία. Ο αρχηγός των επαναστατών, εκλαβώνως ειλικρινής τας προτάσεις αυτάς, που μόνο ανέστειλε την επιταπρόσωπη πορεία, αλλά και 19 εχμαλώτους Τούρκους, ανάμεσα στους οποίους και οι υπάλληλοι του Αγίου Θεοδόρου, που είχαν συλλάβει τα αποσπάσματα αυτού, παρέδωκαν στους μεσάζοντες. Ο Δουμπιώτης αφελώς ανέχθηκε την παράταση των διαπραγματεύσεων, που μάλιστα άρχισαν να περιλαμβάνουν και ανταλλαγή επιστολών, με αποτέλεσμα να καταφτάσουν στην Κατερίνη σημαντικές ενισχύσεις. 3 τάγματα τακτικού στρατού έφτασαν δια θαλάσσης και άλλα 4 σιδηροδρομικός, συγκομίζοντας και 7 ορεινά πυροβόλα από την Πρίστινα του Κωσόβου. Μαζί τους και ο στρατιωτικός διοικητής Κωσόβου Ασάφ Πασάφ. Ο Ασάφ Πασάς ανέλαβε την αρχηγία των επιχειρήσεων και φρόντισε να αποκόψει τις οδούς επικοινωνίας των επαναστατών από την Κατερίνη μέχρι τον Ποινιό και από την Κατερίνη μέχρι τον Αλιάκμονα. Παράλληλα, στρατός από τη Λάρισα εσκάλει στα Τέμπη και τα στενά των Πιερίων για να αποκόψει την υποχώρηση των επαναστατών προς τη Θεσσαλία. Ας μην λησμονούμε ότι το 1878 δεν είναι 1821 και η Μακεδονία δεν είναι πολύ πιο εύκολες και γρήγορες. Μαζί με τον τακτικό στρατό, έτοιμοι να επιχειρήσουν κατά των επαναστατών, ήταν και οι 700 περίπου Κυρκάσοι ή Τσερκέζοι, μέλη της πολεμοχαρούς αυτής φυλής με κοιτίδα το Βόρειο Κάφκασο, μουσουλμάνοι το θρήσκευμα, οι οποίοι μετά την κατάληψη της Κυρκασίας από τους Ρώσους το 1860 μετανάστευσαν στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Οι πύλοι τους έστειλαν να εγκατασταθούν στις ευαίσθητες περιοχές όπως η Μακεδονία για να αποτελούν αντίβαρο στους χριστιανικούς πληθυσμούς. Στην Κατερίνη εγκαταστάθηκαν στην περιοχή της Στόχοβας και ήταν μια διαρκής απειλή για τους ντόπιους κατοίκους. Αυτοί οι Κυρκάσοι αποτέλεσαν την αιτία για ένα ακόμη στρατηγικό λάθος του Δουμπιώτη. Εγκαταλείποντας πλέον την ιδέα για κατάληψη της Κατερίνης, αποφάσισε να διασπάσει το στράτευμά του, αφήνοντας μια φρουρά 60 Ελλαδιτών αθεοντών και 200 ντόπιων στο Λιτόχωρο, και ο ίδιος κινήθηκε επικεφαλής των υπολείπων κατά των Κυρκασίων της Στόχοβας στις 24 Φεβρουαρίου. Τώρα όμως, εξαιτίας των παλαινοδιών αυτών και του χρόνου που παρήλθε, η Επανάσταση βρίσκεται στο έλεος του τουρκικού στρατού. Στις 27 Φεβρουαρίου, ο Ασάφ Πασάς καταλαμβάνει αμαχητή τον Κολυνδρό, τον οποίο οι περισσότεροι κάτοικοι έχουν εγκαταλείψει, καταφεύγοντας στο ερημωμένο μοναστήρι των Αγίων Πάντων. Φεύγοντας, ο Νικόλαος πυρπόλησε το μέγαρο της Επισκοπής, ώστε να μην πέσουν στα χέρια των Οθωμανών έγγραφα και ιερά κοιμήλια. Και στις 3 Μαρτίου, με 5 τάγματα τακτικού στρατού και 2 τηλεβόλα, επιτίθεται κατά του Λιτοχώρου και εξουδετερώνει αμέσως τη μικρή φρουρά που διοικούσε ο Επιλοχίας Ρεΐζης,
13 εθελοντές και 200 ντόπιοι, που οι περισσότεροι από αυτούς που την αποτελούσαν για πρώτη φορά έπαιρναν όπλα στα χέρια τους. Λαιλατή και λαφυραγωγή τα σπίτια, γκρεμίζει δια τη Λεβόλου το καμπαναριό και τη σκεπή του Αγίου Δημητρίου και πυρπολεί τα 280 από τα 550 σπίτια του χωριού, καθώς και τις 9 εκκλησίες. Οι περισσότεροι κάτοικοι του Λιτοχώρου κατέφυγαν στο βουνό, εγκαταλείποντας τα σπίτια και τα υπάρχοντά τους στο έλεος των Τούρκων. Δυστυχώς, για μία ακόμη φορά επαναλήφθηκε αυτό που η πείρα παλαιών κινημάτων είχε διδάξει, ότι δηλαδή, μετά τους πρώτους ενθουσιασμούς, λόγοι πολιτικής σκοπιμότητας ή στρατιωτική ανεπάρκεια, αναγκάζουν τους εθελοντές και τους ένοπλους κλέφτες να αποσυρθούν, εγκαταλείποντας τους ντόπιους στη μανία του τουρκικού στρατού και των ατάκτων μουσουλμάνων. Κωνσταντίνος Βατικιώτης προς τον Θεόδωρο Δελιάνη. Οι Τούρκοι, εισελθόντες εν το Λιτοχώρο, επεδόθησαν πάραφτα εις την λαιλασία, εις την πυρπόληση και εις την σφαγή των εντός της πόλεως ευρεθέντων ολίγων γερόντων, βρεών και ασθενών. Εις γέρος εβδομικοντούτης, ονόματι Δημήτριος Καψάλης, εφωνεύχη εντός του ναού του Αγίου Νικολάου. Το σώμα του ευρέθη κατατρυπημένων υποσφαιρών και η κεφαλή του κατατετραυσμένη. Ο Γιάννης Βρέτας, ηλικίας 80 ετών, ευρέθη πεφωνευμένος δια 4 σφαιρών. Έτερος γέρον εκτυπήθη κατά κόρης δια της λόγχης. 5 γκρέε, ηλικίας 60 έως 80 ετών, ήτι η Μπίτσελα, η Παπαγιάννενα, η Μάικο Τσιτσιφού, η Καλογριά, η Γρούνενα ευρέθησαν πυρίκαυστη εντός των οικειών. Η Μπογιατζού, γυνή πεντηκοντούτης, μήνασα εντός του Λιτοχώρου όπως περιποιηθεί την ενεντικοντούτηδα μητέρα της, η τιμάστη υπό πολλών στρατιωτών. Οι Τούρκοι διήρπασαν άπαντα τα κτίνη των Λιτοχωρινών, ήτι 10.000 περίπου εγωπρόβατα και 400 περίπου βόας, Λιτοχώρου και Βαρκού και μέγα ποσό Καλαμβοκίου. Τα λάφυρα πολλούσαν οι στρατιώτε δημόσια εγκατερίνη. Ο Ασάφ Πασάς, μετά την κατάληψη του Λιτοχώρου, έστειλε τελεσίγραφους στους κατοίκους που είχαν καταφύγει στο μοναστήρι του Αγίου Διονυσίου να επιστρέψουν με τις οικογένειές τους εντός 24 ωρών στο χωριό. Έντρομοι αυτοί αναγκάστηκαν εν μέσω δρυμητά του χειμώνα να το πράξουν, εκλιπαρώντας το έλεος των Τούρκων. Επέστρεψαν για να βολευτούν στα 100 περίπου σπίτια που είχαν διασωθεί, χωρίς να έχουν ούτε ψωμί να φάνε. Προφορικές μαρτυρίες γερόντων. Μετά τις υποσχέσεις των Τούρκων που θα προστατεύσουν τα γυναικόπαιδα, οι επαναστάτες έστειλαν τον Γαργαλιά με ένα άσπρο ύφασμα σε ένα ξύλο. Το κάμαν σαν λευκή σημαία. Πήγε στο χωριό ο Γαργαλιάς και φώναξε «Ράι, παραδεινόμαστε». Μετά άρχισαν να πηγαίνουν στο χωριό τα γυναικόπαιδα. Πέρασαν όλοι οι λιτοχωρίτες κάτω από το τουρκικό σπαθί. Προσκυνούσαν πρώτα τον Πασά πάνω στον Μπούρου το σπίτι και έπειτα έβγαιναν από το πορτί. 2 Τούρκοι κρατούσαν απ' έξω τα σπαθιά τους και όλοι περνούσαν από κάτω. Τώρα 100 χρόνια πίσω, στο 1939. Είμαστε όλοι οι μαθητές στην 5η τάξη του πρώτου δημοτικού σχολείου για το χώρο. Κανένας μας δεν έχει ιδέα τι είναι ο Κοροβάλλος και τι η Επανάσταση 1878. Την εποχή εκείνη, διευθυντής του σχολείου ήταν ο Γρηγόρης Βλαχόπουλος, ο οποίος κάθε 15 μέρες ως αρχαιότερος του δασκάλου του Λιτοχώρου πήγαινε στην Κατερίνη για να τακτοποιήσει τα μυστολογικά θέματα που συναντεύονταν και μας άφηνε στην εποπτεία της οικικής αδερφού δασκάλας του πρώτου των σχολείων για να περάσει.
για να έχει την επίβλεψη στις ώρες που θα έγινε αυτός στην Κατερίνη. Όπως προανέφερα, ιδέα δεν είχαμε για Κοροβάνο και για επανάσταση της Μακεδονίας. Εκείνη την ημέρα μια συμμαθήτριά μας πήρε την άδεια της κυρίας Ανδρεοπούλου και σηκώθηκε και μας ανέφερε για την επανάσταση του 1878. Ο παππούς της ήταν δημογέροντας και είχε συμμετάσχει στην τελετή παράδοση του χωριού στους Τούρκους, οι οποίοι είχαν καταλάβει το Λιτόχωρο μετά την αποτυχία της Επανάστασης. Και μας είπε ότι ο παππούς, ο Καρδαλιάς, ο παππούς της, έλαβε μέρος στην τελετή παράδοση του Λιτόχωρου και όλοι οι χωριανοί παρατάχθηκαν στον δρόμο και κρατώντας αλάτι και νερό παρέδωσαν την πόλη στους Τούρκους. Η περιπόληση του Λιτοχώρου υπήρξε κομβικό σημείο για την εξέλιξη της Επανάστασης, η οποία εκ των πραγμάτων πήρε πια τη μορφή φθήνοντος ανταρτοπολέμου. Το ένα μετά το άλλο, τα επαναστατημένα χωριά άρχισαν να καταλαμβάνονται από τον τουρκικό στρατό και να πυρπολούνται, ενώ οι επαναστάτες αναγκάζονταν να τραπούν στις δυτικές και νότιες υπόρειες του Ολύμπου. Κατά την υποχώρησή τους είχαν κάποιες επιτυχίες σε συμπλοκές με τουρκικά αποσπάσματα, αλλά ήταν φανερό ότι δεν υπήρχε πιθανότητα επιτυχίας, αφού και κάποιες ενέργειες από πλευράς Ελλάδας για ενίσχυση της Επανάστασης απέτυχαν. Αναφέρουμε χαρακτηριστικά ότι τη νύχτα που καιγότανε το Λιτόχωρο, το ατμόπλιο Βυζάντιο ξεφόρτωνε στην παραλία του Λιτοχώρου 2.800 όπλα και πάνω από 700 εφηβότιο με μπαρούτι και φυσίγγια, σταλμένα από τη Μακεδονική Επιτροπή για την ενίσχυση των επαναστατών και τη συνέχιση της εξέλιξης. Δυστυχώς, όλα αυτά έπεσαν στα χέρια των Τούρκων. Τη νύχτα της 14ης προς 15η Μαρτίου, οι Τούρκοι καταλαμβάνουν τη Μονή των Αγίων Πάντων, όπου είχαν καταφύγει οι άμαχοι Κολυδρινοί. Υπάρχουν μαρτυρίες για σφαγές και ατιμάσεις γυναικών. Αξίζει όμως να κλείνουμε το γόνι στη θυσία 7 γυναικών βλάχων, που ως άλλες σουλιώτισσες ρίχτηκαν σε ένα βαθύ γκρεμό για να μην πέσουν στα χέρια των αλοπίστων. Η αναφορά μας αυτή ας είναι και απότιση φόρου τιμής στις ατρόμητες αυτές Ελληνίδες και ας είναι η δική μας συνεισφορά στον εορτασμό της ημέρας της γυναίκας που γίνεται τις προσεχείς ημέρες. Τη νύχτα της 19ης προς 20 Μαρτίου, σε μία ακόμη προσπάθεια αναζωπήρωσης του καταραίοντος αγώνα, το πλοίο Ύδρα μετέφερε πολεμοφόδια και εθελοντές από τη Σκιάθο με επικεφαλής των μακεδονικής καταγωγής Γιαννακό Ολύμπιο, με 300 άνδρες και τον ηθήνοντα της Μακεδονικής Επιτροπής Στέφανο Δραγούνη. Η απόπειρα όμως για απόβαση απέτυχε και το Ύδρα κινδύνευσε να συλληφθεί από τον τουρκικό στόλο. Διέφυγε πάντως και κατέβευσε στην Κλήφα. Ο Δουμπιώτης, αφού απέτυχε να προλάβει να υπερασπιστεί το Λιτόχωρο, θεώρησε σκόπιμο να οπισθοχωρήσει σε ασφαλέστερη περιοχή. Έτσι, το επαναστατικό του σώμα, η προσωρινή κυβέρνηση και οι δυνάμεις του Επισκόπου Κίτρους εν μέσω του αυτοπολέμου, όπως αναφέραμε προηγουμένως, πέρασαν τον Όλυμπο, τα Πιέρια, τα Χάσια και έφτασαν στις πόρτες των Αγράφων, αναμένοντας ήδη από το Εθνικό Κέντρο εντολές για τις περαιτέρω ενέργειές τους. Ήδη όμως είχαν φτάσει ειδήσεις ότι με τη συνένεση της ελληνικής κυβέρνησης είχε αναλυφθεί πρωτοβουλία εκ μέρους της Αγγλίας για την κατάπαυση της Επανάστασης και παροχή αμνηστίας προς τους ξεσηκωμένους. Στις 19 Απριλίου 1878, με τη μεσολάβηση των Άγγλων προξένων Μέρλιν εξ Αθηνών και Μπλούντ εξ Ανδριανοπόλεως, αποφασίστηκε διακοπή των εχθροπρασιών
και υπογράφηκε η σχετική συμφωνία στο Σμόκοβο της Καρδίτσας. Οι εθελοντές σύντομα επέστρεψαν στο ελεύθερο ελληνικό βασίλειο. Ανάμεσά τους ο Δουμπιώτης, ο επίσκοπος Κίτρους Νικόλαος και ο πρόεδρος της προσωρινής κυβέρνησης Ευάγγελος Κοροβάγγελος. Ο ένοπλος αγώνας στον Όλυμο είχε και επίσημα τερματιστεί. Το επόμενο διάστημα, τα αντάρτικα σώματα συνέχισαν να δρουν στις ορεινές περιοχές, έχοντας την υποκίνηση της ελληνικής κυβέρνησης, αναμένοντας τα αποτελέσματα των ειρηνευτικών συνομιλιών. Ενώ στο ίδιο διάστημα, το επαναστατικό κίνημα εκδηλώθηκε και στη Δυτική Μακεδονία. Δεν είχαν όμως στήριξη από το κέντρο και όπως ήταν φιλικό εκφυλίστηκαν. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι η Επανάσταση από στρατιωτικής απόψεως απέτυχε. Τα λάθη στα οποία αναφερθήκαμε προηγουμένως απέδειξαν ότι δεν υπήρξε επιτελικό σχέδιο που να καθορίζει τους αντικειμενικούς σκοπούς του εκστρατευτικού σώματος, ενώ και ο Δουμπιώτης, όπως προαναφέρθηκε, δεν φαίνεται ότι ήταν προετοιμασμένος να διεξαγάγει τον αγώνα που απαιτούσαν οι περιστάσεις. Βεβαίως, για να είμαστε δίκαιοι,
οφείλουμε να σημειώσουμε ότι η Επανάσταση στη Μακεδονία θα λειτουργούσε επικουρικά στις ενέργειες του τακτικού στρατού που θα εισέβαλε στη Θεσσαλία. Πράγμα όμως που τελικά δεν συνέβη. Στο διπλωματικό όμως πεδίο, τα πράγματα εξελίχθηκαν διαφορετικά. Την ημέρα που κηρυσσόταν η Επανάσταση του Ολύμπου, υπογράφοντας το προάστιο της Κωνσταντινούπολης στον Άγιο Στέφανο, η προκαταρκτική όρη ειρήνης μεταξύ Ρωσίας και Τουρκίας, συνέπεια του Ρωσοτουρκικού πολέμου που μόλις είχε λήξει, με την οποία παρεχωρείται στη νεοσύστατη βουλγαρική ηγεμονία του πλήστον της Μακεδονίας, πλην των περιοχών Κοζάνης και Χαλκιδικής, ως και της πόλης της Θεσσαλονίκης. Βεβαίως, η Ρωσία, αντιλαμβανόμενη ότι αυτή η συνθήκη θα προκαλούσε ενδεχομένως και ένοπλες αντιδράσεις, απέφυγε να τη χαρακτηρίσει τελική και την ονόμασε προκαταρκτική. Ήταν σαφές πως ούτε η Αυστρία ούτε η Αγγλία ήταν διατεθειμένες να επιτρέψουν τη ρωσική επέκταση. Και οι Ρώσοι, φοβούμενοι ασφαλώς και το αγγλικό ναυτικό και τον αυστριακό στρατό, σύρθηκαν αναγκαστικά στο συνέδριο του Βερολίνου που καθόρισε την τάξη πραγμάτων στην Ευρώπη που σε μεγάλο βαθμό ισχύει μέχρι και σήμερα. Πράγματι, οι μεγάλες δυνάμεις ξεκίνησαν άμεσα τις ενέργειες για τη σύγκληση Ευρωπαϊκού Συνεδρίου, ενός άλλος προκλήθηκε και στον μακεδονικό ελληνισμό. Ο έστω και άτυχος ένοπλος αγώνας φαινόταν να έχει στείλει τα μηνύματά του. Παράλληλα, πολυάριθμες αναφορές απεστάλησαν από όλα τα σημεία της Μακεδονίας προς την υψηλή πύλη, το Οικουμενικό Πατριαρχείο και το Ευρωπαϊκό Συνέδριο που ορίστηκε τελικά να συμπληθεί στο Βερολίνο στις 13 Ιουνίου 1878. Με τις αναφορές αυτές εδηλώνεται η κατηγορηματική αντίθεση όλων των Ελλήνων της Μακεδονίας, ελληνόφωνων, σλαβόφωνων, βλαχόφωνων, στους όρους της συνθήκης του Αγίου Στεφάνου. Αντί της υπαγωγής της Μακεδονίας στη Βουλγαρία, εζητείται η ένωση με την Ελλάδα και σε αρνητικό τέτοιο ενδεχόμενο η διατήρηση της τουρκικής κυριαρχίας. Το συνέδριο του Βερολίνου, που διήρκεσε ένα μήνα υπό την προεδρία και ηγετική παρουσία του Γερμανού καγκελάριου Ότο φον Μπίσμαρκ, τροποποίησε δραστικά τους όρους της συνθήκης του Αγίου Στεφάνου, αποτρέποντας τη δημιουργία της Μεγάλης Βουλγαρίας και τον κίνδυνο της πανσλαβιστικής επικράτησης στη Βαλκανική. Η Ρωσία ελάχιστα ωφέλη αποκόμισε, αν και νικήτρια του πολέμου. Άλλωστε, ο Ρώσος υπουργός Κορτσακόφ δήλωσε «Θεωρώ τη συνθήκη του Βερολίνου τη σκοτεινότερη σελίδα της ζωής μου». Η Τουρκία, αν και βαριά ηττημένη στο πεδίο των μαχών, διπλωματικά υπέστη ίσως αναλογικά μικρότερες απώλειες. Απόλυσε βέβαια τη Σερβία, το Μαυροβούνιο και άλλες περιοχές, διατήρησε όμως την κυριαρχία της στη Μακεδονία. Όπως όμως σημείωσε ο Άγγλος Υπουργός των Εξωτερικών Μαρκίσιος του Σόλσμπερι, διατηρήσαμε ένα ετοιμόρροπο είδος τουρκικής κυριαρχίας και πάλι στα Νότια Βαλκάνια. Αλλά είναι μια μικρή ανάπαυλο. Δεν το έχει απομείνει ζωή. Για την Ελλάδα, που εκπροσωπήθηκε στο συνέδριο όχι ως κύριο μέλος, αλλά ως παρεμβαίνουσα, υπό τον Υπουργό Εξωτερικών Θεόδωρο Δηλιγιάννη, επικεφαλής αντιπροσωπείας, επιδικάστηκε η Θεσσαλία και μέρος της Ηπείρου, η ενσωμάτωσή τους όμως, λόγω της παρελκυστικής πολιτικής της Τουρκίας, κατέστη δυνατή μόλις το 1881. Στην Αγγλία, που στάθηκε ευνοϊκά στα αιτήματά της, η Τουρκία παραχώρησε την Κύπρο. Οι μάχες του 1878 ήταν οι τελευταίες των Μακεδόνων αποκλειστικά κατά των Τούρκων κατακτητών. Μετά την προαναφερθήσα ανάπαυλα, κατά το χαρακτηρισμό του Άγγλου διπλωμάτη, θα άρχιζε η ανελαίητη σύγκρουση με τον βουλγαρισμό που θα κορυφωνόταν τα έτη 1904 έως 1908. Μπορεί η διπλωματική δραστηριότητα να καθορίζει τις τύχες των κρατών και η ευρωπαϊκή αφρόκρεμα να χαράζει γραμμές στους χάρτες. Υπάρχει όμως και το πλήθος των ανθρώπων που δεν έχουν την πολυτέλεια να περιμένουν την εφαρμογή των συνθήκων για να επιβιώσουν. Και ανάμεσα σε αυτούς, πρώτοι οι λιτοχωρίτες, που μέσα σε 10 μέρες είδαν το ανθυρό λιτόχωρο να γίνεται στάχτης και οι ίδιοι να καθίστανται ανέστιοι και πένιτες. Οι λιτοχωρίτες που εξαναγκάστηκαν να επιστρέψουν από τη μονή του Αγίου Διονυσίου στο πυρπολιμένο και εγκαταλειμμένο λιτόχωρο, βρέθηκαν μέσα σε βαρύ χειμώνα άσχημοι, άσυτοι, ρακένδυτοι, δυστυχείς και ταλαιπωρημένοι. Η Οθωμανική διοίκηση όμως αρνιόταν επισματικά να επιτρέψει τη μετακίνησή τους από την περιοχή, παρέχοντας υποσχέσεις ότι θα συνδράμει στην αποκατάσταση των καταστροφών που είχαν προκληθεί.
Ήταν όμως φανερό ότι κάτι τέτοιο δεν επρόκειτο να γίνει σύντομα. Και σε συνδυασμό με τις πιέσεις που άσκησαν οι πρόξενοι της Αγγλίας κυρίως και της Ιταλίας, αποφασίστηκε εν τέλει για ανθρωπιστικούς λόγους να επιτραπεί η μεταφορά όσων οικογενειών το επιθυμούσαν στη Θεσσαλονίκη. Αναφέρει ο Κωνσταντίνος Βατικιώτης στις 22 Μαρτίου. Μόλις εδόθη άδεια να απελθώσει, σοριδώνε η οικογένεια κατήλθον στην παραλία, επιβιβαζομένων δια Θεσσαλονίκη. Διετάχθησαν τα Οθωμανικά ακτεωρά ατμόπλια σε Χπέρ και Ρόδος να μεταφέρωση τας οικογενείας. Επειδή όμως η υπηρεσία των μικρών του των ατμοπλίων δεν επήρκει, η δε παραλία ευρίσκεται πλήρης γυναικοπαίδων και λιτοχωρινά πλοία μετέφεραν εντάφρα πολλάς οικογενείες. Αυτή τη φορά, τα περίφημα μαύρα καράβια του Αιγαίου, τα πειρατικά του Σταθά και του Νικοτσάρα, που σκορπούσαν τον τρόμο στους Οθωμανούς 70 χρόνια νωρίτερα, αντικαταστάθηκαν από τα μαύρα καράβια της προσφυγιάς. Πάνε και έρχονται καράβια, φορτωμένα προσφυγιά. Βάψαν τα παλιά τους μαύρα, τα κανάλια τους μαυριά. Σε ποια πέτρα, σε ποιο χώμα, θα ριζώσεις κοραβιά. Κι απ' το θάνατο ακόμα πιο μικρή σε προσφυγιά. όσες δεν έχουσαν συγγενείς εντάφθα, ετοποθετήθησαν προσωρινώς στο ελληνικό νοσοκομείο, στην Μητρόπολη, εις διάφορα μετόχια, άχρη σου ενοικιαστός συνοικίε κατάλληλη δι' αυτούς. Οι θέσεις των οικογενειών τούτων είναι ικτρά. Αλλά αξιοσημείωτος είναι η καρτερία, μεθύς υφίστανται την απώλεια της περιουσίας των, τα δεινά των μετακινήσεων και το σάφτα στερήσεις, ελπίζοντες, επί θείαν δικαιοσύνη, ότι η πολιτική αυτών κατάσταση θέλει ταχαίως βελτιωθεί. Οι μεμψημυρούντες και οι ταπεινοί το φρόνημα εισήν ολίγοι. Το επόμενο χρονικό διάστημα οι πρόσφυγες αυξήθηκαν, αφού και όσοι είχαν μείνει στο λιτόχωρο, λιγότερο εύποροι οι περισσότεροι, το εγκατέλειψαν λόγω των ληστρικών επιδρομών απάκτων μισθοφορικών τουρκικών σωμάτων που δήθεν θα επιτηρούσαν την τάξη. Η Θεσσαλονίκη, ούτως ή άλλως προσφυγωμάνα, προσπάθησε να περιθάλψει τους λιτοχωρίτες, οι οποίοι εγκαταστάθηκαν σε όλα τα χάνια και τους αλευρόμυλους που βρίσκονταν έξω από την πύλη του Βραδαρίου, στο ελληνικό νοσοκομείο, στη Μητρόπολη,
στα μετόχια γύρω από τη Μονή Βλατάδου και το υποδρόμιο. Άλλοι βρήκαν στέγη στα εξοχικά σπίτια των πλουσίων Ελλήνων στην συνοικία των Πύργων. Από δημοσιεύματα της εφημερίδας Ερμής αντλούμε αρκετές πληροφορίες για τις προσπάθειες που κατέβαλαν οι προύχοντες της Θεσσαλονίκης σε συνεργασία με τον πρόξενο Βατικιώτη και τον Μητροπολίτη Ιωακήμ, ώστε μέσω εράνων να ανακουφίσουν τους πρόσφυγες και να τους βοηθήσουν για να αντιμετωπίσουν τις στοιχειώδεις ανάγκες τους. Ο πανδαμάτων χρόνος όμως συνήθως επουλώνει τις πληγές. Η κατάσταση σταδιακά ομαλοποιήθηκε. Η τουρκική διοίκηση φρόντισε να απομακρύνει στη βιλητό του Αιμουχαρής Κερκασίου στις Πιερίες και η επιστροφή των προσφύγων άρχισε σιγά σιγά να πραγματοποιείται σε συνθήκες σχετικής ασφάλειας. Άλλωστε και η συνθήκη του Βερολίνου, που υπογράφηκε τον Ιούλιο του 1878, επέβαλε στην Οθωμανική διοίκηση να παραχωρήσει συγκεκριμένα προνόμια και ελευθερίες στους χριστιανούς υπηκόους της. Το λιτόχωρο σύντομα θα ξαναγινόταν η ανθυρή κομμόπολη, μήτρα προοδευτικών ιδεών, εμπορικού δαιμονίου και πολιτισμού, περιμένοντας όμως άλλα 30 χρόνια για την ερωτική ενσωμάτωσή του στη μητέρα πατρίδα. Πολλοί όμως από τους πρόσφυγες που είχαν εγκατασταθεί σε πρόχειρα οικίματα στην περιοχή του Τρίτου Σώματος Στρατού επέλεξαν να μείνουν στη Θεσσαλονίκη. Με την ευφυΐα και την εργατικότητά τους πρόκοψαν, αγόρασαν οικόπεδα και έκτισαν σπίτια, δημιουργώντας έτσι τον πυρήνα της παροικίας των Θεσσαλονίκη λιτοχωρητών, που τα μέλη τους εμπλουτίζουν και διακρίνονται μέχρι σήμερα ως ενεργά μέλη της κοινωνίας της Θεσσαλονίκης. Σημείο αναφοράς τους, η λέσχη των λιτοχωρητών Θεσσαλονίκης, που από το 1966 στεγάζει τον Σύλλογο, που ιδρύθηκε το 1934 και εορτάζει φέτος τα 90 χρόνια από την ίδρυσή του. Για τους λιτοχωρίτες της Θεσσαλονίκης δεν ήταν πια εύκολο να ανεβαίνουν συχνά ψηλά στον Όλυμπο. Ήταν όμως πολύ πιο εφικτό να κατεβαίνουν στην προκυμαία της πόλης μας και χαιρετώντας τον ήλιο να τον ρωτούν μήνα λόγια σε λιτοχωρινό καράβι.
ηθικής, προς άλλη όμως κατεύθυνση πήραν και οι επικεφαλείς της Επανάστασης. Ο Ευάγγελος Κοροβάγκος, αφού υπέγραψε την ανακοχή του Σμοκόβου, κατέληξε στον Πειραιά, όπου τον υποδέχτηκε με τη Μέση Μακεδονική Επιτροπή. Παρόλο όμως που το ελληνικό κράτος προσπάθησε, αναγνωρίζοντας το κύρος και την προσωπικότητά του, να τον τοποθετήσει αντιπρόσωπο σε κάποια προξενική αρχή της Μακεδονίας, αυτό δεν κατέστη δυνατό λόγω άρνησης της υψηλής πύλης. Από έγγραφα της αλληλογραφίας του, διαπιστώνουμε ότι μέχρι το τέλος της ζωής του υπήρξε πρόμαχος του ιδεώδους της ελευθερίας της Μακεδονίας και στήριξε ηθικά και υλικά κάθε προσπάθεια που είχε τον ίδιο στόχο. Και όπως συνήθως συμβαίνει, πέθανε το 1895 σχεδόν λησμονημένος. Ο επίσκοπος Κίτρου Νικόλαος Λούσης ακολούθησε τον Κοροβάγκο στον Πειραιά. Διορίστηκε καθηγητής θρησκευτικών στο Γυμνάσιο της Λαμίας, όπου παρέμεινε μέχρι το 1880. Προσβλήθηκε από φυματίωση και πέθανε τον Ιούλιο του 1882 στην Αθήνα, λησμονημένος δυστυχώς και αυτός από το ελεύθερο ελληνικό κράτος. Ο Κοσμάς Νουμπιώτης επέστρεψε και αυτός στην Ελλάδα, όπου και αναμίχθηκε στην πολιτική. Ο χρόνος υπήρξε πιο γενναιόδωρος μαζί του. Το 1899 εξελέγει βουλευτής Ποράδων και διετέλεσε μάλιστα προσωρινός πρόεδρος της Βουλής, όσο γυρεότερος των βουλευτών. Πέθανε το 1922 σε ηλικία 96 ετών. Μαζί με τις προσωπικότητες του κινήματος, λησμονημένη έμεινε στην πάροδο του χρόνου και η ίδια η Επανάσταση του Ολύμπου. Μπορεί να φταίει και το γεγονός ότι, για να παραφράσω τον Winston Churchill, στα χώματά μας παράγουμε περισσότερη ιστορία από όσοι μπορούμε να καταναλώσουμε. Ευτυχώς όμως, χάρη στις προσπάθειες διακεκριμένων ερευνητών και φλογερών πατριωτών, τις τελευταίες δεκαετίες φαίνεται να αναδεικνύεται και να αξιολογείται δίκαια η Επανάσταση του 1878. Εν τούτης, έπρεπε να περάσουν 89 χρόνια για να καθιερωθεί ο επίσημος εορτασμός της ιστορικής επετείου. Είναι νομίζω ένα αξιόλογο ντοκουμέντο, το σύντομο κινηματογραφικό απόσπασμα από τα επίκαιρα που καταγράφει τον πρώτο εορτασμό που το 1967 στο Λιτόχωρο. Μάλιστα, στην εφημερίδα Μακεδονία της 21ης Φεβρουαρίου διαβάζουμε ότι οι επίσημοι προσκεκλημένοι παρεκάθισαν εις γεύμα παρατεθέν υπό του Δήμου του χώρου. Κατά τα επιδόρπια, απαντώντας στην προσφόρηση του Δημάρχου κ. Φούντου, ο επίτιμος Διευθυντής Πολιτικών Υποθέσεων του Υπουργείου Βορείου Ελλάδος κ. Τσούρκας παρεκάλεσε τον επίσης παριστάμενο Δήμαρχο Θεσσαλονίκης κ. Τσίρων, όπως εις οδούς της πόλεως δοθούν τα ονόματα των πρωτεργατών της Μακεδονικής Επαναστάσεως. Ο κύριος Τσίρος, απαντών, δήλωσε ότι είναι απολύτως σύμφωνος. Πράγματι, στο πολεοδομικό συγκρότημα της πόλης μας υπάρχουν σήμερα 3 οδοί αφιερωμένοι στους επικεφαλείς για να θυμίζουν σε όσους γνωρίζουν, αλλά και να δημιουργούν την περιέργεια σε όσους θα ήθελαν να πληροφορηθούν κάτι περισσότερο από αυτά που οι πιο πολλοί γνωρίζουμε για την ιστορία της πατρίδας μας. Η οδός Κοροβάγκου είναι στην περιοχή του Μήλου, η οδός Νικολάου Λούση, Επισκόπου Κίτρους, είναι στην περιοχή της Ροτόντας και η οδός του Δουμπιώτη είναι μεταξύ Κασάνδρου και Αγίου Δημητρίου. Προσπάθησα, χωρίς να είμαι ιστορικός και ζητώ την επίοικη σας κρίση γι' αυτό, να σκιαγραφίσω το ιστορικό πλαίσιο και τη χρονική συγκυρία
μέσα στα οποία ξέσπασε η σύντομη σε διάρκεια, αλλά πλούσια στη σημασία επανάσταση του Ολύμπου το 1878, καθώς και τα γεγονότα και τις επιπτώσεις του σε τοπικό αλλά και σε εθνικό επίπεδο. Το 1886, ο φιλόλογος, δημοσιογράφος και εκδότης Ιωάννης Καλοστίδης, με ενεργό συμμετοχή στην επανάσταση του Ολύμπου, αφιέρωσε στον νεαρό τότε διάδοχο Κωνσταντίνο το βιβλίο που έγραψε για τη Μακεδονία με τα εξής λόγια. Στον περίεργο τούτο τόπο, τον δικό μας, έχουμε τη συνήθεια να μιλούμε και να γράφουμε για πολλά ωραία και χρήσιμα πράγματα, αλλά επίσης και να μην πραγματευόμαστε έγκαιρα κανένα από τα σημαντικά ζητήματα. Και προπάντων, να μην γνωρίζουμε σε βάθος όλα αυτά που με τόσο οργή πένα γράφουμε. Μιλούμε για πόλεμο, γράφουμε για Μακεδονία, αστράφτουμε για τον εθνικό κίνδυνο, φουσκώνουμε από καμάρι για τα κληρονομικά μας δικαιώματα. Η Μακεδονία, λέμε, είναι η καρδιά του ελληνισμού. Η Μακεδονία κινδυνεύει. Χωρίς τη Μακεδονία δεν υπάρχει Ελλάδα, μικρή ή μεγάλη. Ναι, η Μακεδονία είναι πράγματι το θεμέλιο της ενωμένης και μεγάλης Ελλάδας. Η Μακεδονία είναι η λεωφόρος της ελληνικής ελευθερίας, το εχέγγυο του μέλλοντός της. Αν όμως αναζητήσετε την πηγή της τόσο εύγλωτης ρητορίας, τους αριθμούς, τα γεγονότα που εμπεριέχονται στις πατριωτικές αυτές φράσεις, θα δείτε τότε ότι είναι πολύ πιο φωτεινά και γνωστά σε εμάς τα εδώτερα της Αφρικής ή τα βάθη της Πολυνησίας, παρά οι ελληνικές αυτές περιοχές που βρίσκονται στις πύλες αυτού του βασιλείου. Γνώση λοιπόν χρειάζεται για τη Μακεδονία, που αποτελεί το φυσικό προπύργιο της εθνικής μας υπάρξεως. Εάν υπάρχει δάφνη για τα ελληνικά όπλα, η δάφνη της νίκης και των τροπαίων δεν κόβεται πλέον από τον Ταΐγετο ή τον Παρνασσό, αλλά δρέπεται από τις πλαγιές του Ολύμπου. Εκεί ατενίζεται, νέοι της Ελλάδος μαχητέ. Εκεί αποβλέπεται η πολιτική αυτής. Εκεί υπάρχει το κλέος, η τιμή, η ασφάλεια της Ελλάδας. Αυτά το μακρινό 1886, αλλά και σήμερα, 150 σχεδόν χρόνια μετά, είμαι βέβαιος ότι εξακολουθεί να έχει την ίδια αξία να συνειδητοποιήσουμε πόσο ανεκτήμητο είναι να μαθαίνουμε όσο περισσότερα μπορούμε για την πατρίδα μας. Είναι απόλυτα βέβαιο ότι με τον τρόπο αυτό θα έχει μεγαλώσει και η αγάπη μας για αυτή. Και είναι ίσως πολύ περισσότερο αναγκαίο αυτό για μας τους λιτοχωρίτες, που η διασπορά μας έχει οδηγήσει μέχρι τα πέρατα του κόσμου, που μισεύουμε και τα μάτια μας είναι πάντα βουρκωμένα. Μισεύω και τα μάτια μου δακρύζουν λυπημένα. Μισεύω και τα μάτια μου δακρύζουν λυπημένα. Αχ, πατρίδα μου γλυκιά, δακρύζουν λυπημένα. Αχ, πατρίδα μου γλυκιά, τόσο σαν αρκομαριά. Ζενικιά με στεναγμούς βραδιάζει ξημερώνει. Ζενικιά με στεναγμούς βραδιάζει ξημερώνει. Τα πατρίδα μου γλυκιά βραδιάζει ξημερώνει. Τα πατρίδα μου γλυκιά πόσο σ' αγαπώ μακριά. Για ψηλά βουνά και αγάπη με τα δάση. Για ψηλά βουνά και αγάπη με τα δάση. Αχ, πατρίδα μου γλυκιά και αγάπη με τα δάση. Αχ, πατρίδα μου γλυκιά, πόσο σ' αγαπώ μακριά. Σ' αγαπώ ώσπου να σε ψυχήσω. Σ' αγαπώ ώσπου να σε ψυχήσω.
πρέπει να εξαντλεί το θέμα της, χωρίς να εξαντλεί 1898, να αποτελεί οδηγό μας και φάρο μας στο διηνεκές. Σας ευχαριστώ πολύ. Ως πρόεδρος του Συλλόγου Λιτοχωρητών Θεσσαλονίκης, κατά την αποφώνησή μου έχω να πω τα εξής. Σήμερα όλοι εμείς εδώ αποδεικνύουμε ότι μελετούμε την ιστορία μας, τις παραδόσεις, τα ήθη και έθιμα, τιμούμε τους προγόνους μας. Είμαστε εμείς που πορευόμαστε σε αυτόν τον τόπο, ώστε να διατηρήσουμε εσαΐ ελεύθερο το φρόνημα, να ατενίσουμε μπροστά και ψηλά προς την Ολύμπια κορφή. Αξιότιμοι προσκεκλημένοι, εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου Λιτοχωρητών, σας ευχαριστούμε πολύ που ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μας για τον σημερινό εορτασμό. Και πάλι ευχαριστούμε. Yeah.